Θα ήθελα να ξεκινήσουμε αυτή τη βραδιά, την υπέροχη βραδιά, τη μοναδική και ανεπανάληπτη, με ένα χαιρετισμό από τον καθηγητή μας, τον κύριο Ρούσο. Ο Χαράλαμπος Ρούσος είναι καθηγητής παθολογίας, εντατικής θεραπείας και διοικητής του Ιδρύματος Θόραξ. Το παρακαλώ να έρθει κοντά μας. Είναι ιδιαίτερη τιμή που με καλέσετε να κάνω αυτή την εισαγωγή. Είναι και δύσκολη όμως η στιγμή, γιατί ως καθηγητής παθολογίας και εντατικής θεραπείας το θέμα των μεταμοσχεύσεων, το θέμα του βιβλίου, το ζήσα και το ζω μια ζωή. Θα προσπαθήσω σε αυτή την εισαγωγή, που θα είναι βραχία, να γεφυρώσω την εντατική θεραπεία, τις μεταμοσχεύσεις και τις στέρεες ανθρώπινες σχέσεις, που είναι η υπέρτατη αξία. Δεν θα μιλήσω για την τραγωδία των γονιών που αναπάντεχα και άδικα χάνουν το παιδί τους. Άδικα, γιατί η απώλεια αυτή είναι πάντα άδικη. Είναι ένας εχθρός. Στοιχείο ξένο στον προγραμματισμό του ανθρώπου. Και είναι αβάστατη. Γιατί όχι μόνο δεν έχουμε τις διαδικασίες που να την κάνουμε αποδεκτή, αλλά δεν έχουμε καν ούτε τις διαδικασίες να τις κάνουμε διαχειρίσιμη. Θα πω δύο σύντομα λόγια για τον αγώνα των γιατρών, για την επιβίωση και την καλή υγεία των ασθενών τους. Αυτή την πάλι η ελευθερία, η γιατρός, την γνωρίζει πολύ καλά. Ο βιωμένος μύθος της ελευθερίας Κρικέλη οικονομείται από Αύγουστο σε Αύγουστο, όταν ο ήλιος φορά τη δική του φωτεινή κορώνα στη δική του τροχιά, κρυμμένη και κωδικοποιημένη, όπως γράφει η ελευθερία στο βιβλίο της. Ο γιατρός δίνει τη μάχη του από μέρα σε μέρα, από νύχτα σε νύχτα, από στιγμή σε στιγμή, χαράζοντας τροχιά με υπομονή και ταχύτητα, ανάμεσα στον ίστρο της ζωής και το φόβο του θανάτου, όπως λέει ο Χριστής. Οι γιατροί στην κλινική εντατικής θεραπείας αντιμετωπίζουν τη χιονοστιβάδα της εμπλοκής όλων των οργάνων, όλων σχεδόν των νόσων και όλων των συστημάτων του οργανισμού. Είναι οι παθολόγοι, οι οποίοι επικουρούνται από την υψηλή ατίθαση τεχνολογία, την οποία και αντιθασεύουν προς όφελος του ασθενούς. Ο γιατρός έρχεται αντιμέτωπος με την αναστροφή της μεγαλοσύνης της κτήσης, όπου το σώμα φυσιολογικά, αθόρυβα και αποτελεσματικά, παρέχοντας ευχαρίστηση και ειδονή και αντί δυσφορίας και πόνου, καταφέρνει με μια απίστευτη τελειότητα, όχι μόνο να διατηρείται, αλλά να αυξάνει, να εξελίσσεται, να αναπαράγει. Να δημιουργεί και να υποστηρίζει τα συναισθήματα, τα όνειρα, τις επιδιώξεις, τις χαρές, τις λύπες και τις στέρεες σχέσεις. Αυτή η διάσταση του ανθρώπου, που πέρα από το πάσχον σώμα που νοσηλεύεται, είναι αδιάσπαστα και ζέον πνεύμα, αποτελεί και την κινητήρια δύναμη μέσα στην κλινική εντατικής θεραπείας, μέσα στον χώρο που εργαζόμαστε. Την πρωταρχική εκδήλωση του μεγαλείου της υπόστασης του ανθρώπου αποτελούν οι σχέσεις και οι δεσμοί τους με τους άλλους. Η δύναμη των σχέσεων συναντά τους γιατρούς στην πόρτα, έξω από την οποία περιμένουν οι δικοί. Η δύναμη αυτή καθοδηγεί τον γιατρό που πρέπει να κερδίσει τον αγώνα για τον άρρωστο και για τους ανθρώπους που τον αγαπάνε. Και αυτό το γνωρίζουν καλά οι γονείς του Γιάννη,
όταν έγιναν αυτοί που περιμένουν έξω από την πόρτα.